κίνημα είναι ένα νεοπαγές κίνημα, ένα νεοπαγές κόμμα. Γι' αυτό το λόγο μπορούμε να πούμε ότι είμαστε υπέρ αυτής της λύσης, σύμφωνα με τις αρχές μας και σύμφωνα με τις αξίες μας, σύμφωνα με τη διακήρυξή μας. Και είμαστε υπέρ αυτής της λύσης γιατί είναι μια λύση η οποία σέβεται τις αρχές της αειφορίας και έχει σαν στόχο την προστασία του περιβάλλοντος. Και πρέπει να πάμε κόντρα σε κάθε οικονομικό συμφέρον ή σε κάθε άλλη σκοπιμότητα η οποία παρακολεί αυτή τη λύση. Για αυτούς τους λόγους ακριβώς λοιπόν είμαστε υπέρ αυτής της λύσης και να βοηθήσουμε κατά δύναμη ώστε ό,τι μπορούμε να κάνουμε για να προχωρήσει αυτή η λύση άμεσα για το καλό των πολιτών. Ευχαριστώ.